Βίντεο. Αρχίζουμε κυρίες και κύριοι με το βίντεο στο 99 in the Forest. Όπως βλέπουμε έχουμε καινούριο update, οπότε θα είναι πάρα πολύ καλά. Πάμε να δούμε τι θα μας δώσει, παιδιά, στο καινούριο update. Ήδη αρχίζει και μας δώνει πράγματα. Αυτό είναι πολύ καλό. Έχουμε ήδη τρία φαγητά. Ωραίος. Όχι, πήγαμε να πάρουμε φαγητάκι. Ωραία. Όπως βλέπετε κυρίες και κύριοι, 99 in the Forest update. Σαββατοκύριακο 15 Νοεμβρίου. Παίζει κόλπο. Παίζει κόλπο, μπρο. Πάμε να δούμε. 200 σίδερο με την πρώτη. Κάτι κούτσουρα. Κάτι κούτσουρα, ο Χριστός. Και κάτι φιούλ. Παναγίτσα. Ωραία guys, πάμε να δούμε εδώ. Πάμε να αναβαθμίσουμε. Ο φίλος μας νομίζω έχει λίγο. Τα έχει κάνει, παιδιά, που χαλάει το ξύλο τσάμπα. Δηλαδή αμάν, και το σίδερο τσάμπα. Θέλω να δω τι θα έχει πάρει. Αυτό θέλω να δω τι έχει φτιάξει. Έχει φτιάξει κάτι που δεν αξίζει καθόλου. Αυτό εδώ δεν αξίζει, αλλά δεν πειράζει. Σιγά το πράγμα. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Ωραία guys, συνεχίζουμε. Όπως βλέπουμε είναι 8. Λοιπόν, πάμε parkour guys, πάμε parkour. Είστε parkour. Ωραία, πάμε, έλα. Όχι. Όχι. Πάντως για parkour γίνεται. Έχει φτιάξει πόσα λεξικέρανα από ό,τι φαίνεται. Τα πάντα έχει κάνει. Ωραία, εδώ ένα τέτοιο ακόμα. Όχι, δεν έχουμε ξύλο. Δεν έχουμε ξύλο. Αν μας έδωνε έστω λίγα ακόμα ξυλάκια, μια χαρά θα είναι. Ωραία, φτιάχνουμε και λίγο εδώ. Μετά, παιδιά, πάμε να σώσουμε όλα τα παιδιά για να δούμε μέχρι πόσες μέρες θα φτάσουμε. Αν μας δώσει κάτι να παλέψουμε δηλαδή. Άλλα 3 ξύλακια, έχουμε φτάσει στα 6 και έχουμε κερδίσει το σκορ. Έλα, γρήγορα. Ωραία guys, 6 ξύλα. Ποιος χάλασε τα ξύλα, πείτε μου τώρα γιατί τα χάλασε. Δηλαδή αμάν. Προσπαθώ να κάνω κάτι και δεν με αφήνει. Δεν πειράζει πάντως. Λοιπόν guys, συνεχίζουμε. Τι θες πάλι? Ωραία, μπορείς να μην κάνεις ησυχία. Κοίτα λίγο πως. Κοίτα πόσα likes. Οκ. Ωραία, κάτσε γιατί θέλω να μιλάω. Κάτσε λίγο, κοίτα γρήγορα πόσα likes σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ, μπρο. Θέλω να τους πολλά. Έχω 618. Εντάξει, κοιτά, μην μιλάς αν μπορείς. Λοιπόν guys, αρχίζουμε. Όπως βλέπουμε 99 in the Forest update. Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι. Πάμε να κάνουμε ένα μικρό parkour από τη βαλεμάρα μας, γιατί δεν νομίζω να περάσει αλλιώς. Ωραία. Λάκια. Όχι ρε φίλε. Πρέπει να το κάνουμε σωστό parkour. Δεν πάμε και προς τα πίσω κυρίες και κύριοι. Πάμε. Έλα. Μπαρμπαγιόρι. Έλα μπαρμπαγιόρι. Τι γίνεται? Μετεωρίτες. Κοκκίνα chest. Για να δούμε τι θα τύχουμε κυρίες και κύριοι. Μακάρι να τύχουμε αυτά του ninja και καλά, έτσι. Έλα και ευχαριστώ Θεέ. Μας έτυχε αυτό. Πάμε να δούμε αν θα τύχουμε ξανά τα σπίαρα αυτά, ώστε να πάρουμε τα παιδιά guys. Και φυσικά τυχαίναμε το χειρότερο πράγμα. Για πέτανα. Ωραία guys. Πάμε στο πρώτο παιδάκι που είναι όλο ευθεία. Πάμε να το πάρουμε με τον πιο εύκολο τρόπο. Ωραία. Όχι, αστοχήσαμε. Δεν χάθηκε και ο κόσμος. Έλα εδώ εσύ. Όχι, χάσαμε άλλο ένα. Ωραία guys, πάμε εδώ. Συνεχίζουμε με το. Πάμε να πάρουμε πάμε να πάρουμε όλα τα παιδιά. Πάμε να βρούμε παιδιά
Τα update θα διαρκέσει νομίζω μέχρι τις 9 ακριβώς νομίζω. Κάτι γίνεται και τι άλλο θα έβαζε αυτό. Ωραία guys, είστε έτοιμοι να κάνουμε το πρώτο εδώ. Παιδάκι, κάτσε εδώ. Ωραία, επόμενο παιδί που είναι, που έρχεται από εκεί. Ωραία, πάμε, τρέχουμε. Κάθε παιδί το φέρνουμε στη βάση μας. Πού είναι το παιδάκι? Από εδώ δεν είπε. Α, έχουμε και τέτοιο. Τώρα το κατάλαβα. Έχουμε αυτό, το έχει φτιάξει ο φίλος. Όπα, και νοσοκομείο. Δεν θα πω όχι σε ένα νοσοκομείο, παρόλο που είναι update. Αλλά και πάλι, εντάξει, ας είμαστε ασφαλισμένοι, δεν πειράζει. Ωραία guys, πάμε. Και ό,τι θέλει σας γίνει, δεν με νοιάζει. Ό,τι θέλει σας γίνει, τώρα βαριέμαι. Ωραία, βρήκαμε παιδιά το πρώτο παιδάκι. Πολύ κοντά είναι, ας πούμε. Ωραίος. Ωραία, όχι. Όπα. Αυτό πήγε λίγο λάθος, θα έλεγα. Ο Alpha Wolf Belt, ωραία. Ωραία, πόσα spear έχουμε ούτε εγώ ξέρω. Ωραία, πόσα spear, 50 κάτι, ωραίος. Ωραία guys, πήραμε και το δεύτερο παιδάκι. Τι έχουμε στο... flashlight. Αλλά παθαίνω αυτό. Παθαίνω αυτό με το flashlight. Όπως βλέπετε εδώ παιδιά, νομίζω το έχει λίγο εξελίξει σε όμορφο. Νομίζω παιδιά είναι το πιο όμορφο πράγμα που έχω δει ποτέ μου. Νομίζω παιδιά, όντως πρώτη φορά το έχω δει αυτό έτσι, τόσο cool. Δείτε εδώ παιδιά πως φαίνεται. Φαίνεται απίστευτο. Wow. Πραγματικά δείτε, έτσι. Τους αλλάζεις τα φώτα. Μπρο, φαίνεται πολύ cool. Κοιτάξτε εδώ. Flashlight bro. Έλα, come on dear. Πού είσαι, δεν έρχεσαι? Πάμε στο επόμενο παιδάκι κυρίες και κύριοι, να δούμε πού είναι άραγε, για να δούμε και φυσικά που άλλο θα ήταν το παιδάκι. Φυσικά και όπως πάντα όλα τα καλά στην τσέπη. Είστε έτοιμοι να πάρουμε όλα τα παιδάκια από ένα update? Ένα. Πάμε να δούμε και πόσες μέρες θα φτάσουμε με όλα τα παιδάκια. Για να δούμε, μας κυνηγήσει κανένας λύκος, πώς το βλέπουμε? Όπα, χάνουμε το παιδί παιδιά λίγο. Hey, wow. Hey, bro, wow. Chill, bro. Λοιπόν, όπα ρε, θα τις κάψουμε. Όχι ρε φίλε, χαλάσαμε 2. Ωραία, συνεχίζουμε. Χαλάμε πόσα εξαιτίας αυτών εδώ. Χαλάμε πόσα εξαιτίας. Ωραία, προχωράμε. Τι chest έχει άραγε? Να μαντέψω να έχει κόκκινο chest. Τι άλλο θα έχει guys? Κόκκινο τσεστάκι, πρωινάκι, σκατουλάκι, πλάκα κάνω. Ωραία guys, πάμε. Έλα. Wow, armor. Ό,τι χρειαζόμουν. Ωραία, όπως καταλαβαίνετε παίρνουμε και λίγο τέτοια. Μήπως θα χρειάζεται ο φίλος, γιατί μπορεί να θέλει κάτι. Ωραία. Προχωράμε σταθερά και αργά. Πάμε. Θα κάνουμε παιδιά ένα teleport σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Είστε έτοιμοι να δείτε το teleport? Ωραία guys. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, κάναμε teleport για να τελειώνουμε μια και καλή. Ωραία, έχει εδώ ένα μπαλονάκι, βάλτο. Λοιπόν, ξέρετε, θα καθαρίσουμε την περιοχή από πράγματα που δεν χρειαζόμαστε καθόλου. Όπα ρε, εδώ έχει ένα καλό σακ, φέρτο. Ωραία, το καλύτερο για τώρα. Ωραία, εδώ ένα κάτω λίγο γρήγορα πάμε. Ωραία, φέρτο μου. Ωραία, πάμε guys, για να τελειώνουμε σιγά σιγά, γιατί έχω λίγο ψιλοβαρεθεί. Δηλαδή, αμάν.
Τι να κάνεις ρε φίλε, χωρίς αυτό, δηλαδή. Βάλε κάτι, κανένα τζέμ, βάλε κάτι. Ω, το καλύτερο σακ. Όπα. Το καλύτερο σακ όπως βλέπετε. Και μόνο admin μπορεί να το βάλει. Δυστυχώς. Και αν μπορούσε και ο κανονικός player, δεν θα το βάζει ποτέ. Λοιπόν, αυτά τα βάζουμε όλα εδώ, δεν τα χρειαζόμαστε. Ωραία, μια χαρά, δεν χρειαζόμαστε τίποτα από αυτά. Ωραία, πάμε παιδιά στο δεύτερο παιδί, για να δω. Όχι, δεν πάμε καν στο δεύτερο παιδί. Τι είναι αυτά? Jason. Πάμε παιδιά ξανά το flashlight. Bro, δείτε πόσο cool. Δείτε το. Δεν ξέρω αν για σας είναι, σας φαίνεται πολύ cool, αλλά δείτε. Βλέπετε και καλά, δείτε. Δεν είναι έτσι. Πάρε flashlight να έχεις. Πιλάφι, που είσαι? Έλα εδώ. Πάρε flashlight να έχεις. Έλα καλέ, δεν σε τρώω. Έλα, λίγο flashlight θα σου ρίξω στη μούρη. Δες εδώ. Flashlight απλά. Σε τυφλώνει. Κυριολεκτικά. Σταματάω τώρα γιατί για σας μπορεί να είναι λίγο σπαστικό. Ωραία, πού είσαι? Έχουμε και attack σήμερα. Ήρε τα πουλάκια μου. Πού είναι? Καλά, δεν με νοιάζει. Έλα εδώ. Άντε, γεια. Μου την πάρει κανένα ζάλ. Ωραία, προχωράμε μέχρι το τέλος. Προχωράμε 1, 2, 3. Όπα! Yeah! Προχωράμε παιδιά. Έχω απορία πώς έχει πεθάνει. Μη μου πεις ότι είναι στο επόμενο παιδάκι. Μη μου πεις ότι είναι αυτό που νομίζω. Μη μου πεις ότι είναι στο Stronghold. Όχι, εντάξει. Να ξέρετε παιδιά ότι υπάρχει τέτοιο. Δεν πειράζει, τέλος πάντων αυτό που κάνουμε τώρα δεν γίνεται να πάρουμε τζέμ από το Stronghold. Και από ό,τι κατάλαβα τι πολεμάει, να μαντέψω το παιδάκι. Τι άλλο πολεμούσε. Δεν πειράζει πάντως. Τα λάθη μαθαίνουνε. Ρε τι είναι όλα αυτά ρε. Εδώ μας σκοτώσει ένα hit. Χριστός. Ωραία guys, προχωράμε. Μπομπάνταντς. Όπα, τρέχα, μπαρμπαγιόν, όχι μπαρμπαγιόν, πέθανα. Μπαρμπαγιόν, σου λέγα εγώ να τρέχους. Δεν έτρεχους εσούς. Εσύ δεν έτρεχους, μπαρμπαγιόρους. Δεν πειράζει, τώρα πάμε κανονικά πάντως. Μιλάμε και βλακίες και αυτά. Πάμε να κάνουμε μία ώρα απλά να μας κάνει ξανά spawn. Ο φίλος μας είναι κλασικά στο Campfire, δεν έχει κάνει spawn. Απλά θα περιμένουμε το επόμενο πρωί. Πολύ απλό. Περιμένουμε μέχρι αύριο. Λογικά. Να ρίξει τζεμ. Μακάρι να ρίξει τζεμ αύριο στο παιχνίδι. Night in the forest guys. Όποιος δεν το παίζει και το λέει βλακεία, δεν είναι βλακεία. Δοκιμάστε το και μπορεί να πάθετε. Μπορείτε να κολλήσετε από αυτό το παιχνίδι. Μπορεί να τα θέλετε όλα. Αυτή η ζωή. Έλα, σπώνα ρε. Χάνε με spawn. Μία ώρα. Πώς το βλέπεις φίλε, θα με κάνεις spawn? Έχεις καμιά ευκαιρία ή μπα? Τι γίνεται?
Guys, τι γίνεται? Πείτε μου τι γίνεται μόλις τώρα. Πολύ περίεργο. Δηλαδή... Ωραία guys, αρχίσαμε για να μην περιμένετε τόσο πολύ και βαρεθήκατε. Λογικά, μέχρι να περιμένετε θα βαρεθεί. Θα έχετε βαρεθεί σίγουρα. Για να μαντέψω, αλλά ναι. Θα έχετε σίγουρα βαρεθεί. Πάμε εδώ guys, να πάρουμε τώρα αυτά, δεν μας χρειάζονται καθόλου, μα καθόλου. Ωραία, πάμε εδώ. Πάμε παιδιά να δούμε κάτι αν ισχύει. Ναι. Ναι, τώρα εμένα κυνηγάει λογικά. Έλα ρε, νομίζω ότι έχεις να νικήσεις εμένα. Εμένα νομίζω ότι θα νικήσεις, Πώς το βλέπεις ρε, εμένα. Έλα, 3, 2, 1. Είσαι αντέγια. Λοιπόν guys, όπως βλέπετε τον έχουμε πάρει και δείτε. Δείτε εδώ μια χλαματζούρα. Δείτε δηλαδή το πιο ωραίο αξιοθέατο. Κλέφτη ρε. Θα το πάρει για μάθημα πλέον. Ευχαριστώ φίλε. Ευχαριστώ. Άντε το πάσε. Έλα εδώ. Σου έρχομαι με το flashlight. Ωραία. Παίρνουμε και τις σκηνές των παιδιών και το χάρτη, γιατί τώρα θα τα φτιάξουμε όλα πιο ωραία από ό,τι είναι τώρα. Άστε το, δεν μας γίνεται με τίποτα όμως. Τώρα πάμε παιδιά να τα κάνουμε όλα όμορφα, γιατί έτσι δεν το βλέπω. Άρα πάμε μακριά. Πάμε να αρχίσουμε τώρα λίγο. Gem guys, αρχίζουμε με τα gem. Βάλτε τα εδώ κάποια πράγματα. Άντε, βάλε και αυτό εδώ. Ωραία, βάλε και αυτό. Βάλε μια σκηνή εδώ. Ωραία guys, αρχίζουμε με τα gem σε λίγο. Ωραία, βάλε και αυτό εδώ να βλέπουμε που βρίσκονται. Θα κάνουμε ένα κάμπινγκ, ας πούμε, μέρος. Ωραία, φέρ το σακ. Αυτά που δεν μας χρειάζονται θα τα πάρουμε τώρα. Ωραία. Το koala kit παραλίγο να το σώσουμε, αλλά δεν μπορώ. Ωραία, βασικά ξέρετε θα φτιάξουμε ένα πράγμα και καλά που θα είναι εδώ σαν κατασκήνωση. Και θα το πάμε από την άλλη μεριά. Για να είναι και πιο cool. Ωραία. Κάπου βρέχει τζεμ. Πω. Φυσικά ξέρετε τι, άστο, θα το πάρουμε και ταυτόχρονα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πόσα gems θα μας δώσει από αυτό το update. Είδατε πόσο τέλειο. Είδατε πόσο έχουμε gem τώρα. Και να ξέρετε, μπορεί να μην έχω κανένα class, αλλά μαζεύω όλα τα gem για να πάρω το καλύτερο, ας πούμε. Λοιπόν, εδώ θα είναι ένα μικρό μέρος, θα έχουν να κάθονται. Ωραία, πάμε εδώ. Τι είναι αυτό? Guys, τα αρκουδάκια, αν το θυμάστε όλοι. Μπήκε το αρκουδάκι, guys. Άμα το θυμούνται το αρκουδάκι, γράψτε στα σχόλια όσοι θυμούνται το προηγούμενο update του αρκουδάκι. Και άλλα gem.
Όπα, μπρο. Για με πώς θα μαζέψουμε μέχρι το τέλος του βίντεο. Έσωσε και το Koala Kid. Μπράβο. Ωραία. Καλά, Τζεμ. Εντάξει. Θαύμα. Πρώτη φορά τον είδα να δώνει τόσα πολλά, ας πούμε, Τζεμ. Στις προηγούμενες φορές δεν είναι και τόσο πολλά. Ωραία, θα βάλουμε εδώ τις σκηνές των παιδιών. Θα το βάλουμε μία... και άλλα Gem, παιδιά. Νομίζω είναι το καλύτερο update ever. Έχει βάλει πόσα Gem. Νομίζω, παιδιά, είναι το καλύτερο. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλο τόσο καλό όσο αυτό. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε, έλα. Ωραία, εδώ. Δεν μου ταιριάζει να κάνω κάτι μέχρι να... φτάσαμε και πήραμε κι άλλο ένα Gem για κάποιο λόγο. Κάτι μας έδωσε, δεν ξέρω τι. Ωραία. Προχωράμε. Guys, προχωράμε. Ωραία, guys, αρχίζουμε ξανά. Ωραία, βάζουμε και το χάρτη εδώ για να βλέπουνε που είναι. Οπα, κάτι γίνεται, παιδιά, κάτι γίνεται. Ωχ, παιδιά, τι θα γίνει. Ωχ, θα έχει κανένα καινούριο παιδιά. Κάτι γίνεται. Ωχ. Όπα ρε. Ένας δράκος. Σαν δράκος. Oh my god, bro. Δεν το πιστεύω, μπρο, τι έγινε μόλις τώρα. Μπρο, τι ήταν αρχή για αυτό που το σκότωσε, ας πούμε. Ενώ ότι το χτύπησε το DR. Τι ήταν αυτό. Στο επόμενο βίντεο, παιδιά, θα το ερευνήσουμε τι ήταν αυτό που το σκότωσε. Ωραία, έτσι. Τώρα τα φτιάχνουμε λίγο ό,τι να είναι. Τα φτιάχνουμε λίγο πώς να είναι, γιατί δεν με νοιάζει έτσι τώρα. Είναι ότι... Ωραία φίλε, θα πεθάνω από την πείνα. Τα κεκάκια τα είχα ξεχάσει εντελώς. Ωραία. Όπα ρε. Όπα μπρο. Ωραία. Καλά πάμε. Μέχρι στιγμής. Ωραία, εδώ. Ωραία, τους σκοτώσαμε guys όλους. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται, αλλά για μένα μου φαίνεται cool.
Ωραία παιδιά. Μέχρι στιγμής απλά το μόνο αυτό που έγινε ήταν αυτό με το, ας πούμε, τέρας που έγινε τώρα. Ωραία guys. Προχωράμε. Ωραία guys, φεύγουμε. Γίνεται να πάρουμε τα παιδιά μου, είναι μεγάλη απορία πλέον. Δεν με νοιάζει τώρα, ό,τι και να είναι, δεν με νοιάζει τώρα. Παιδιά, είδατε ότι μπαίνω. Παιδιά, δείτε κάτι. Φάρος. Δείτε λίγο εδώ λίγο. Φάρος, παιδιά, δείτε. Έγινε από το Night Night The Forest ένας φάρος. Καλέ, ξεφύτρωσε ο πρώτος φάρος στο παιχνίδι. Πρώτη φορά, δεν το βλέπετε, δείτε, έχει και φάρο. Ανεβαίνεις εδώ έτσι, κάτσε, ανεβαίνεις. Μπουμ, φάρος. Εντοπίζει τα DR, παιδιά, αυτό το πράγμα, δείτε, εντοπίζει το DR, βλέπετε. Εντοπίζει το DR όπου και να είναι. Θα το φάει το DR αυτό. 6-7 bro. 6-7 yeah. Ένας κακός, ας πούμε, κάνει, λέει 6-7. Το καλύτερο security guys. Τα μάτια μου. Πού είναι ρε? Ανάτο. Τι είναι αυτά? Καλά, έχω λίγο λαδικάρι. Πόμα. Παιδιά, αυτός λέει όλη την ώρα 6, λέει 6. Λέει απλά άπειρα 6-7 ρε φίλε. Κόλλησε με το 6-7, μπάγκαρε αυτός. Φίλε, ξύπνα, γιατί μόνο 6-7 ξέρεις να λες. Για ξύπνα, έλα. Μπράβο, ξύπνα. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει. Πάμε παιδιά. Να αναπόσουμε το μέρος έτσι. Μπαμ. Το admin μπορεί να σκοτώσει τα πάντα εκτός από τον DR. Και όπως πάντα πέθανε. 6-7 bro, oh my god. Μπρο, δείτε εδώ όλοι να δούνε το 6-7 που λέει, φίλε. Δείτε, έχει κολλήσει αυτός με το 6-7, παιδιά, δείτε. Κόλλησε με το 6-7 εντελώς. Όποιος νου του αρέσει το 6-7, γράψτε το στα σχόλια. Για να είμαι ειλικρινής, σε μένα, εντάξει, δεν είναι και τόσο το 6-7, αλλά εντάξει, είναι cool, ας πούμε, να το λες 6-7 και καλά, είναι cool. Ωραία, βάζουμε κι άλλους. Λοιπόν, guys, αρχίζουμε. Το πιστεύω, αυτός έπεσε. Λοιπόν, υποκληθείτε όλοι σε μένα. Υποκληθείτε στον βασιλιά. Όλοι υποκληθείτε. Φέρει μια σούπα. Ευχαριστώ. Εσύ πήγες, δεν υποκλίνεσαι, ντροπή σου.
Αποκλείσου τώρα, γιατί θα σε κόψω. Και θα σας τυφλώσω όλους. Βλέπετε, θα σας κάνω τύφλα όπως τώρα. Άντε. Τώρα υποκληθείτε γιατί θα σας κόψω τότε. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ. Πας, αντίος. Εσύ δεν υποκλείσαι και κοιμάσαι. Άντε, γεια, πάρε αυτό να πάνω. Πάρ' το. Ωραία, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε, πάμε. Συνεχίζουμε. Όπως βλέπετε. Παίρνει. Πάμε. Λοιπόν, το Koala Kid. Πάμε να δούμε ποια είναι τα πιο κλασικά παιδιά που μπορούμε να σώσουμε. Λοιπόν, πάμε για αρχή. Το κανονικό παιδάκι. Λοιπόν, 3, 2, 1. Αυτό είναι cool. Φαίνεται όντως cool. Ναι, κλασικά πράγματα, όλα τα παιδιά φεύγουνε. Και πού είναι το άλλο παιδάκι? Α, εντάξει. Ωραία, κλασικά πράγματα. Υπάρχει ο φίλος μας, όχι. Τι ώρα έχει? Μας μιλάει. Λοιπόν, να είστε έτοιμοι τώρα. Λοιπόν, 1, 2, 3, πάμε. Πάμε όλα τα παιδάκια, πάμε. Είσαστε έτοιμοι να τα δείτε? Αυτό ήταν, guys. Πάμε κι άλλο ένα. Άντε, πάμε. Άντε.
Ωραία παιδιά, αυτό ήτανε. Ελπίζω να είστε μια χαρά. Όπως βλέπετε παιδιά, έχουμε το κανονικό και το κλασί. Αυτό το πετάω κάτω. Και έχουμε και το γρήγορο. Λοιπόν, δείτε κάτι, δείτε. Ελπίζω να σας άρεσε η μουσική. Πάμε άλλο ένα τότε. Πλάκα κάνω. Άντε guys, adios amigos. Ωραία guys. Φυσικά και δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι, απλά πρέπει να περιμένουμε μάλλον ακόμα. Λοιπόν guys, συνεχίζουμε το βίντεο. Μας έδωσε κάποια chest, αλλά επειδή για να μην βαριόσαστε έκλεισα το βίντεο γιατί δεν είχε σχέση σχεδόν καθόλου, ήταν βαρετό. Ωραία. Έχουμε κάτσει σίγουρα μία ώρα, είναι σίγουρο θα έχουμε κάτσει μία ώρα, είναι στάνταρ. Μας έχει εδώ δώσει κάποια chest. Εντάξει, τώρα δεν με νοιάζει. Ξέρετε, είναι ψιλολόγια ας πούμε. Ότι βαρετό. Ωραία. Ωραία, παίζουμε. Όπως βλέπετε. Άντε πάλι. Λοιπόν guys, παίζουμε παιχνίδι. Εντάξει, προχωράμε έτσι, βαρετό. Ναι, θα πάω σπίτι. Λοιπόν, guys, ξεκινήσαμε το βίντεο και είναι ακριβώς 9 η ώρα. Ακόμα δεν μας έχει βγάλει, αυτό είναι το καλό. Για μας είναι 9 η ώρα, δεν ξέρω στην Αμερική που λογικά είναι πρωί σε εσάς. Θα είναι κάπου στις 12, 1 η ώρα εκεί κάπου. Ναι, 1 ώρα τέλος πάντων. Λογικά σε εσάς θα είναι πρωί, όποιοι το βλέπουν από Αμερική. Ανάλογα κιόλας από τι ώρα βλέπετε το βίντεο, γιατί μπορεί να το βλέπετε κάποιοι βράδυ. Τέλος πάντων, δεν έχει σχέση αυτό. Λοιπόν, είναι 9 η ώρα εδώ στην Ευρώπη. Είναι 9 η ώρα στην Ελλάδα ακριβώς. 9 και 1 τώρα.
Ωραία. Κάντε μία εγγραφή και ένα like και ένα subscribe. Μην το ξεχνάτε. Είναι και αυτά πρέπει να τα κάνετε, παιδιά. Για να μην χάνετε, παιδιά, τα βίντεο που θα κάνω. Όσοι έχετε TikTok, ψάξτε στο LAS 7020. Όσοι έχετε TikTok. «7029». Ψάξτε όλοι στο TikTok. Όσοι έχετε TikTok δηλαδή. Κάντε ένα like και δείτε τα βίντεο του φίλου μου. Και κάντε και follow. Για να τον υποστηρίξετε ώστε να πάει παραπάνω follower. Επειδή έχει μόνο ένα follower. Αλλά μην ξεχνάτε και σε μένα κάντε ένα subscribe και ένα like. Αλλά πήγαινε και στο φίλο μου. Λοιπόν, πότε λέτε να τελειώσει, παιδιά, αυτό το update? Έχει γίνει, ναι, είναι 1 ώρα περίπου. Δεν το συζητώ πόση ώρα είναι. Κοντεύει βασικά 1 ώρα. Είμαστε, παιδιά, βλέπετε το βίντεο 41 λεπτά. 42 λεπτά ακριβώς παίζουμε το βίντεο. Μετά ακολουθεί και το Steel Brainrot το βίντεο. Πάμε να δούμε τι θα δούμε στο Steel Brainrot update. Ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι? Ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι? Grow a Garden, Steel Brainrot ή 90 in the Forest? Ποιο είναι από αυτά τα τρία? Grow a Garden, 90 in the Forest ή Steel Brainrot? Διαλέξτε και αποφασίστε. Πάντως αυτό που εμένα μου αρέσει είναι το 90 in the Forest και το Steel Brainrot, αλλά πιο πολύ παίζω με parkour πράγματα. Φτάσαμε, παιδιά, για πρώτη φορά στην ιστορία ρεκόρ Guinness. Είμαστε 90 μέρες. Είμαστε 90 μέρες. Αυτό είναι crazy. Θα ξεπεράσω σε λίγο. Και εκεί το που έχω φτάσει, δηλαδή δεν εξηγείται αυτό. Μην μου πεις ότι έχουμε attack. Παιδιά, όποιοι μισούν τα tag, κάντε ένα follow και ένα subscribe. Ωραία, παιδιά, όπως... Λοιπόν, guys, ήρθα ξανά. Βαρετό εγώ το θεωρώ, έχω πεθάνει εδώ και πόση ώρα. Εντάξει, το 90 in the Forest, εντάξει, έκανε λίγο καλό admin abuse. Update. Εντάξει, αλλά δεν είναι τόσο cool, ας πούμε. Δηλαδή απλά τώρα μας έχει έτσι μέχρι να ξημερώσει, μας έχει, μην πω που, να μην πω που μας έχει, ρε φίλε, μην πω που μας έχει. Παιδιά, καλό πρωί όσοι το βλέπουν τώρα, καλό βράδυ ή καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα όσοι το βλέπουν τώρα. Λοιπόν, όσοι είναι από την Ελλάδα γράψτε στα σχόλια, όσοι είναι από άλλες χώρες γράψτε ξανά στα σχόλια. Πείτε από ποια χώρα είστε. Οπότε, καλημέρα. Αντίο σας. Αφού έρθει αυτό το πρωί, δηλαδή σε 14 δευτερόλεπτα, θα πούμε ένα μεγάλο αντίο. Πλάκα κάνω. Άντε μέχρι το αυτό το πρωί και το κλείνουμε, και... Παιδιά, τι γίνεται, έγινα ξανά spawn, bro. Oh my god. Παιδιά, λαγκαρώ απίστευτα, δεν μπορώ να το χειριστώ. Καλά, φέρω το όλο αυτό το όπλο. Γιατί δεν μας το έδωσε? Σκάμ. Εντάξει, να το. Τώρα μας ανήκει ξανά. Ναι. Πού είναι, ρε? Τώρα τι έγινε, φοβάστε να έρθετε? Άντε, μπράβο.
Μακριά μου. Μου έχετε έρθει όλοι εδώ. Μου έχετε κάνει το σπίτι μου αρχούρι. Πάλι. Κι άλλος. Άντε από εδώ. Έλα ρε. Τώρα που ζεντάνωσα τι έγινε. Φύγαμε. Φοβηθήκαμε. Φοβηθήκαμε. Τι έγινε. Κλάψαμε. Κλάψαμε τώρα. Τι έγινε. Φύγαμε. Άντε μπράβο. Άντε γεια. Έλα μπήκατσε. Το μαρό. Ωραία, guys, εδώ βρίσκουμε έτσι λίγο το campfire γιατί βαριόμαι απίστευτα. Ωραία, εδώ έχουμε κάτι τούρτες, φέρτες όλες, έτσι, όλες, μονοκόμματες όλες στην κοιλιά μου. Ωραία, κάτι τούρτες, πόσο τέλειες ήταν. Φέρε και εδώ λίγο κρέας. Δεν θα κάνουμε και διατροφή σήμερα. Δεν πειράζει, ας πάμε και λίγο κρέας. Άντε λίγο ακόμα τούρτα. Να πάρουμε λίγα παραπάνω κιλάκια και λέτε. Δεν πείραξε αυτό. Ένα κέικ την ημέρα. Το ιατρό του κάνει πιέρα που λένε οι παΐ. Έλα, προχωράμε εδώ. Έλα. Βάλτα όλα, σπάστα όλα. Ντρέγγε, σπάστα όλα. Κάνω βίντεο. Shut up. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, guys, σε λίγο το κλείνουμε το βίντεο. Όταν φτάσει ακριβώς 1 ώρα, το τελειώνουμε. Γιατί, εντάξει, είναι κουραστικό. Εντάξει, κάνω 1 ώρα βίντεο. Τώρα αφήνουμε όλα τα πράγματα και άντε γεια. Ωραία, βάζουμε και κάποια εδώ πράγματα. Βάζουμε αυτό. Λεντίο να πάρω μια μαμά με τηλέφωνο. Κάντε όλοι ένα like και ένα subscribe για να βοηθήσετε το κανάλι, παιδιά. Αντίος. Έλα. Εδώ είμαι στο σπίτι του Λαντέου και κάνω update τώρα. Γι' αυτό σε πήρα. Εμείς παίζαμε έξω. Τι κάνεις? Ναι. Με ποιον? Εντάξει, να σου πω. Θα μπορείς όταν έρθεις να κάνουμε το κανάλι.